συγκεκριμένο που έχουμε και καλούμε τον επόμενο συντονιστή θεματικής συνάντησης, τον κύριο Καρπαδάκη Σπύρο. Καλησπέρα και από μένα. Το θέμα που θα αναπτύξουμε είναι προτάσεις για την προσαρμογή της αγροτικής παραγωγής στα ακραία καιρικά φαινόμενα. Και θέλω να φωνάξω στο πάνελ τον κύριο Χαρζουλάκη Κωνσταντίνο, γεωπόνο ερευνητή και πολλά άλλα ακόμα, ελαιοπαραγωγό και πολλά. Επίσης, την κυρία Μαρακάκη Κυριακή από τη συνάντηση των Μπουκολιών, Απούσα, την κυρία Κρομιδάκη Μαρία από τη συνάντηση της Σπηλιάς, είναι εδώ, τον κύριο Γεωργελά Γεώργιο από το Κεφάλι, τον κύριο Παντελάκη Παναγιώτη από τα Χερεφιανά και τον κύριο Μαραθάκη Φώτη από τον Πλάτανο. Αν είναι εδώ, να έρθουν. Και να δώσουμε κατευθείαν το λόγο στον κύριο Χαρτσουλάκη. Αγαπητέ Κώστα, έχεις το λόγο. Γεια σας και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω την ΑΠΟΦΕΚ για την πρόσκληση. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να γίνονται τέτοια συνέδρια ή τέλος πάντων συναντήσεις. Απλά η άποψή μου είναι ότι θα πρέπει να είναι εδώ και οι αρμόδιοι και αυτοί που απολαμβάνουν τον πολιτισμό, αλλά και αυτοί που θα κάνουν τις απαραίτητες κινήσεις. Μου είπαν εδώ να πω 5 πράγματα μέσα σε 8 λεπτά για το νερό. Ξέρετε, για το νερό μπορούμε να μιλάμε 1 μήνα εδώ και να μην βρούμε άκρη. Αυτό που έχει επικρατήσει και βλέπω συνέχεια στα σχολιά, παντού, στις τηλεοράσεις, όλα να τα αποδίδουμε στην κλιματική αλλαγή. Λες και κλιματική αλλαγή δεν υπήρχε. Από ό,τι μαθαίνουμε και στο σχολείο, κλιματική αλλαγή, η Αγία Γραφή λέει για τον Νόε, αν δούμε την ιστορία δηλαδή, αυτά τα πράγματα συμβαίνουν και θα συμβαίνουν. Άρχισα όμως με αυτό το slide που λέει το κλαμπ της Ρώμης. Τι είναι αυτό, θα μου πείτε. Το κλαμπ της Ρώμης είναι οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις στον κόσμο, οι οποίοι μέχρι σήμερα λένε ναι, το κλίμα φταίει όλοι, αλλά αυτοί ρυπαίνουν και επειδή έχουν λεφτά πληρώνουν. Καταλαβαίνετε τι σας λέω. Όπως είπα, συμβαίνει και θα συμβαίνει. Γιατί η κινητήριος δύναμη σε όλα αυτά τα πράγματα είναι φυσικό φαινόμενο, οφείλεται στους ωκεανούς και στον ήλιο βέβαια. Αυτό που συμβάλλουμε εμείς στο διοξείδιο του άνθρακα είναι μόνο το 6,5% στις ανθρωπογενείς παρεμβάσεις. Και όπως θα θυμάστε, μας αρχίσανε από το 90 το σαμίτ του Ρίο, υπερθερμαίνεται ο πλανήτης, σε 10 χρόνια θα έχουν φτάξει θερμοκρασίες, θα έχουν λιώσει οι πάγοι, το ένα το άλλο. Είδαν ότι αυτό δεν πέρασε, αρχίσαν να μιλάνε για το όζον, δεν πέρασε και αυτό. Τώρα μιλούσαν μέχρι προχθές για την κλιματική αλλαγή, λες και δεν συνέβαινε ποτέ. Τώρα μιλάνε για την κλιματική κρίση, την οποία όμως ποιος τη δημιούργησε? Εμείς, με τις πολιτικές μας. Με τις πολιτικές που εφαρμόζουν οι κυβερνήσεις. Μιλήσανε για τα προβλήματα εδώ. Οι πολίτες. 9 χωριά. Ποιος φταίει ότι 2 λιμνοδεξαμενές 20 χρόνια δεν έχει γίνει τίποτα? Μιλάμε για την έλλειψη νερού στα Χανιά. Τα Χανιά ίσως είναι ο νομός που δέχεται την περισσότερη βροχόπτωση. 912 χιλιοστά. Σε μέσο όρο. Παιδιάδα μέχρι τα Λευκά Όρη. Ξέρετε πόσο νερό πέφτει στη Θεσσαλία, στη Λάρισα δηλαδή? 610. Και ο νομός Χανίων κηρύχθηκε σε κατάσταση λειψιδρίας. Αντιλαμβάνεστε, αυτό είναι η ανικανότητα να διαχειριστούμε αυτό που έχουμε. Επομένως, όλα τα πράγματα είναι θέματα διαχείρισης. Το πώς τα διαχειριζόμαστε. Εδώ βλέπετε, αυτός ο ποταμός είναι στο Καστέλι, εντός σχεδίου πόλης. Θα φταίει η κλιματική αλλαγή όταν θα πέσουν 150 χιλιοστά που είναι
λογικό και θα πλημμυρίσει το Καστέλι. Μιλάμε για 18 πόσο σήμερα του Δεκεμβρίου. Αυτή είναι η κατάσταση. Το ότι εμείς δεν σεβόμαστε τους κανόνες που μάθαμε από τους γονείς μας κλπ. Και κάνουμε αρρώσεις, φυτεύουμε χωρίς να κάνουμε αναβαθμίδες κλπ. Για να αυξήσουμε το κέρδος. Φταίει η κλιματική αλλαγή. Αυτό είναι από την Κίσα μου. Από ένα πρόγραμμα που τρέξαμε, που φάνηκε ότι λόγω του ότι κάνουμε υπεράντληση και χρησιμοποιούμε πλέον το αλατούχο νερό, καταστρέφονται οι περιοχές υψηλής παραγωγικότητας. Δεν φταίει η κλιματική αλλαγή. Συμπεριφορά μας σαν άτομα φταίει, σαν κοινωνία. Πώς θα αντιμετωπιστούν όλα αυτά? Δεν θέλω να κουράσω και δεν θέλω να περάσω. Θα πάω κατευθείαν στις προτάσεις. Στο Δήμο Κισάμου, γιατί μιλάω για αυτόν, αλλά και σε όλη την περιοχή, υπάρχουν εργαλεία που δίνουν πληροφορίες στον αγρότη για το νερό, μια και όλοι μιλάνε για το νερό. Δηλαδή ένας αγρότης μπορεί να γραφτεί στο πόρταλ του Δήμου και να παίρνει στο κινητό του πότε πρέπει να ποτίσει την καλλιέργειά του, τις ελιές, το θερμοκήπιο, τις πορτοκαλιές και με τι νερό. Αυτό λειτουργεί 2,5 χρόνια. Ξέρετε πόσοι έχουν γραφτεί? 12. Δεν μας φταίει λοιπόν η κλιματική αλλαγή. Η αδιαφορία μας φταίει. Δεν είναι μόνο αυτό. Σε αυτό μπορείτε να πάρετε, υπάρχουν 3 διαφορετικά εργαλεία εκεί πέρα. Ένα που έχει φτιάξει περιφέρεια για όλη την Κρήτη και ένα δελτίο που βγαίνει από την περιφέρεια. Το είχαμε βγάλει το 2009 όταν ήμουν διευθυντής και συνεχίζει με μια μικρή διακοπή από το 12 μέχρι το 15. Πληροφορίες υπάρχουν. Η τεχνολογία και η επιστήμη δίνει λύσεις χωρίς να δημιουργεί προβλήματα για να ευκολύνει τη ζωή μας. Είμαστε έτοιμοι ή θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Το διοξείδιο του άνθρακα που μας φωνάζουν είναι ένα αέριο το οποίο είναι σε πάρα πολύ μικρή ποσότητα, όπως ξέρετε, στην ατμόσφαιρα και είναι απαραίτητο για τη ζωή μας, για τη ζωή των πάντων. Σαν γεωπόνος μπορώ να σας πω ότι όταν οι άλλοι παράμετροι είναι σταθεροί, θερμοκρασία, σχετική υγρασία κλπ. Και βάλουμε ένα φυτό να αναπτύσσεται σε αυξανόμενο διοξείδιο του άνθρακος, τα φυτά θεργεύουν, παράγουν. Επομένως, δεν είναι το πρόβλημα αυτό. Πρόβλημα είναι η αύξηση της θερμοκρασίας, η οποία μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στις καλλιέργειες, έχει όμως και ευεργετικές συνέπειες. Παραδείγματος χάρη, φέτο είχαμε υψηλές θερμοκρασίες το καλοκαίρι. Δεν είχαμε προβλήματα από ασθένειες από το δάκο. Θέλω να πω ότι πάντα υπάρχουν και τα θετικά και τα αρνητικά. Το θέμα είναι πώς εμείς χειριζόμαστε όλα αυτά τα πράγματα ώστε να παραδώσουμε στα παιδιά μας αυτό που μας άφησαν οι γονείς μας και οι προηγούμενοι. Υπάρχουν λοιπόν θέματα παρεμβάσεως, μια και εγώ μπαίνω στο στενό περιβάλλον, είπαμε, των ακραίων καιρικών φαινομένων που συμβαίνουν και θα συμβαίνουν. Καταρχήν, είναι η ενίσχυση των υποδομών. Οι εκάστοτε κυβερνήσεις δεν έχουν αντιληφθεί ότι ένα κράτος είναι δυναμικό όταν ο πρωτογενής τομέας είναι δυνατός. Πώς θα κρατήσουμε δηλαδή τον κόσμο στην ύπαιθρο? Γιατί αν η ελαιοκαλλιέργεια, όπως είχα πει σε ένα υπουργό αυτή τη στιγμή που λέγανε να βάλουμε άλλες καλλιέργειες, ποια καλλιέργεια θα αξιοποιήσει όλα αυτά τα εδάφη, τα επικλινή, τα μυγόνιμα κλπ? Αν πεθάνει η ελαιοκαλλιέργεια, θα πεθάνει και η Κρήτη. Η Κρήτη δεν θα είναι πράσινη,
όπως είναι τώρα. Γιατί είναι η μόνη καλλιέργεια που θέλει πολύ λίγο νερό και δίνει όλα τα άλλα ωφέλη. Δεν το έχουν καταλάβει. Δεν έχουν καταλάβει ότι για να μείνει ο κόσμος, όπως είπε και προηγούμενα κάποιος, θα πρέπει ο νέος να αισθάνεται ασφαλής. Και τι σημαίνει ασφάλεια? Ότι ξέρω ότι έχω ένα γιατρό δίπλα μου. Ότι ξέρει ότι έχω ένα σχολείο δίπλα μου. Όχι ότι το παιδί φεύγει από το έλεος και έρχεται στο Καστέλι. Αυτό είναι χάσιμο χρόνου. Έχουν γίνει πολύ μεγάλα λάθη στη χώρα. Δείτε τι γίνεται στην Ευρώπη, στη Γερμανία, στη Γαλλία. Κάθε χωριό των 500.000 κατοίκων έχει το δικό του σχολείο. Εμείς θέλαμε να κάνουμε αυτούς τους γίγαντες. Η Γερμανία έχει 6.000 κοινότητες και δήμους. Εμείς έχουμε 900, 700 πόσους έχουμε κάνει. Τώρα ίσως 400. Δεύτερον, μιλάμε για πολιτισμό. Βλέπουμε ότι όλοι χαλάνε τα πάντα. Γιατί τον ένα βολεύει έτσι κλπ. Η γη υψηλής παραγωγικότητας καταστρέφεται. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχει ένας εδαφολογικός χάρτης στην Κρήτη. Πάνω στον εδαφολογικό χάρτη θα σχεδιάσεις ότι αυτή είναι για γεωργική παραγωγή. Εδώ θα βάλω την τουριστική περιοχή. Ο καθένας πάει και κάνει ό,τι θέλει. Και έρχεται μετά η κυβέρνηση και λέει ναι, θα τα νομιμοποιήσω, πλέρωσε εσύ και έχουμε αυτό το αλαλούμ που συμβαίνει στη χώρα. Δεν εφαρμόζουμε και εμείς σαν παραγωγή τους κανόνες ορθής πρακτικής. Τα προϊόντα μας, αυτή τη στιγμή αν είδατε προχτές και η κρατική τηλεόραση προωθούσε, λέει, να βάλουμε υπέρπυκνες φυτίες. Οι Ισπανοί την πατήσανε χωρίς νερό. Είδατε τι πάθανε 2-3 χρόνια, θα δείτε τι θα πάθουν ακόμα. Και ενώ εμείς έχουμε στα χέρια μας το θησαυρό, δηλαδή παραγωγή προϊόντων με πολύ λίγο νερό, με πολύ λίγα λιπάσματα, αυτή τη στιγμή η κρατική τηλεόραση έδειξε ένα ντοκιμαντέρ 2 νέα παιδιά που κάποιος τους έδωσε κάποια χρήματα και λέει «Α, φύτεψα υπέρπυκνη φυτεία, 150 φυτά το στρέμμα». Αύριο θα πει τι θα γίνει. Θέλω να πω ότι δεν υπάρχει καμιά πολιτική πάνω σε αυτό. Και βέβαια να βοηθήσουν τον αγρότη με εργαλεία. Δεν μπορεί να λένε κάθε μέρα στις τηλεοράσεις ότι το λάδι είναι ακριβό και αυτό άφησε τον πληθωρισμό. Και δεν μιλάει κανείς πόσο κάνει, πόσο κοστίζει. Σε μια μελέτη που κάναμε το Πολυτεχνείο, σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ξέρετε πόσο κοστίζει αυτή τη στιγμή το κιλό το λάδι? 5,60. Τώρα, εχθές, στα Χανιά είχε 5,40. Δεν μιλάει κανείς, μιλάει για τον πληθωρισμό. Πού είναι το Υπουργείο Γεωργίας? Πού είναι οι φορείς να μιλήσουν? Εκπαιδεύσεις, άλλο πράγμα. Στο Ισραήλ, που είναι μια χώρα, ας μην πούμε για τα πολιτικά, είναι μια χώρα όμως που έχει κανόνες. Ξέρετε ότι αν πιάσουν τον παραγωγό, έχει καταρχήν ενιαία διαχείριση. Τα Χανιά έχουν 27 φορείς διαχείρισης του νερού. 27 φορείς, ιδιωτικούς και δημόσιους. Το Ισραήλ, που είναι σαν την Πελοπόννησο, έχει ένα φορέα. Όταν περάσει ο υδρονομέας και δει ότι το ρολόι δεν λειτουργεί και δεν το ενημέρωσες, έχεις ένα πρόστιμο όσο ήταν το προηγούμενο, η δαπάνη του προηγούμενου χρόνου. Την επόμενη χρονιά δεν ξαναπαίρνεις. Και βέβαια αυξάνεται η τιμή του νερού εκθετικά. Δεν μπορεί να βλέπουμε στον Πλάτανο, στην Γραμπούσα, στην Κίσαμο πλημμυρισμένα χωράφια και οι άλλοι να μην έχουν νερό. Και αυτό να του πληρώνει 13 λεφτά. Ο αγροτοτουρισμός. Προχθές στην Κίσαμο που χάσατε όσοι δεν ήρθατε, χάσατε πραγματικά, και το λέω με πολύ λύπη, γιατί δεν ήταν ούτε η τοπική αυτοδιοίκηση, ούτε η περιφερειακή αυτοδιοίκηση, ούτε οι φορείς της Κισάμου. Μία κυρία ήρθε από τη Μυτιλήνη, η οποία με τον ελαιοτουρισμό
έχουν αλλάξει μια περιοχή που ήταν κρανίου τόπος. Μέσα σε 20 χρόνια ήταν κρανίου τόπος και αυτή τη στιγμή έχει γίνει ένας τόπος επίσκεψης όσους πάνε στη Μυτιλήνη. Είναι δίπλα βέβαια στο Σίγρη, στο απολιθωμένο δάσος, αλλά αυτό δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Αλλά πώς άλλαξε το τοπίο. Έρχονται από όλο τον κόσμο να απολαύσουν το τοπίο που δημιουργήσανε, το λάδι που βγάζουν, περιπατικός τουρισμός. Έχουμε τόσα πράγματα που δυστυχώς δεν τα αξιοποιούμε. Και το πιο κρίσιμο που πρέπει από τα σχολεία, ανάπτυξη αυτό που ακούστηκε, συνεργειών. Δηλαδή δεν μπορεί να λέει ο καθένας αυτή τη στιγμή ότι το λάδι μου είναι το καλύτερο. Στην Ισπανία, οι συνεταιρισμοί οι οποίοι έχουν δυναμικότητα σε ελαιουργείο, ένας συνεταιρισμός 100 τόνους τη μέρα, 100 με 150, συνενώνονται για να μειώσουν το κόστος, να κάνουν ομοιόμορφες πρακτικές. Εμείς εδώ ο καθένας έχει το καλύτερο λάδι. Χωρίς βέβαια το πετάει και είναι 3 μέρες τα τσουβάλια στο ελαιουργείο. Στο ελαιουργείο συχαίνεσαι να μπεις μέσα. Έχουν όμως πιστοποίηση αυτά τα ελαιουργεία. Αυτές είναι αλήθειες. Πιστεύω ότι όλοι έχετε πάει. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε πρώτα εμείς. Αν αλλάξουμε εμείς και σεβαστούμε πρώτα τον εαυτό μας, μετά τους δίπλα, τότε θα αλλάξουν πολλά στη χώρα. Νομίζω ότι να τελειώσω. Τα σημαντικότερα τα είπαμε. Αν γίνει συζήτηση μπορούμε να πούμε πάρα πολλά. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Οι αλήθειες είναι πικρές και στεναχωρούν. Ευχαριστούμε τον κύριο Χαριτζουλάκη για τα πολύ εξαιρετικά και ενδιαφέροντα και πολύ αληθινά αυτά που μας είπε και να καλέσουμε την κυρία Κρομιδάκη Μαρία να μας πει τι έγινε στη συνάντηση της Σπηλιάς. Επειδή είναι προχωρημένη ώρα, θα σας αναφέρω επιγραμματικά κάποια πράγματα που υπόθηκαν στη Σπηλιά 25 Νοεμβρίου. Αρχικά τοποθετηθήκαμε σχετικά με τα προβλήματα του ελαιοοικονομικού κλάδου στην περιοχή μας. Πολλά από αυτά τα ανέφερε ο κύριος Χαριτζουλάκης προηγουμένως και τον ευχαριστούμε. Όσον αφορά την προσαρμογή των πρακτικών της ελαιοκαλλιέργειας στην κλιματική αλλαγή και στις συνθήκες που επικρατούν πλέον, τη διαχείριση του νερού ποτίσματος, την ορθή χρήση των φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων με προστασία της βιοποικιλότητας, το αυξημένο κόστος παραγωγής, την προώθηση προϊόντων και την τυποποίηση του ελαιολάδου, αλλά και τις εισαγόμενες ασθένειες της ελιάς. Προτείναμε κάποιες λύσεις που βγήκαν μέσα από τη συζήτησή μας σε σχέση με τα παραπάνω προβλήματα που ανέφερα. Η δημιουργία μικρών φραγμάτων γεωτρήσεων και συστημάτων αφαλάτωσης σε παραθαλάσσιες περιοχές, η άρδρευση των ελαιόδεντρων σύμφωνα με κανόνες για να γίνεται ορθή διαχείριση του νερού ανάλογα με τον αριθμό των ελαιόδεντρων κάθε παραγωγού, αποφυγή της κεντρικής διαχείρισης σε επίπεδο περιφέρειας και μελλοντικής ιδιωτικοποίησης των υδάτινων πόρων, δημιουργία ομάδων παραγωγών αναχωριών με σκοπό την καλύτερη προώθηση των προϊόντων αλλά και τη διαχείριση του κόστους παραγωγής και την ενημέρωση φυσικά από ειδικούς επιστήμονες σε ζητήματα που προαναφέρθηκαν. Ο κρατικός έλεγχος εισαγόμενων φυτών για τη μείωση των ασθενειών που προσβάλλουν τις καλλιέργειες. Και τέλος, όσον αφορά το θέμα της κριτικής διατροφής και του ελαιολάδου, έγινε μία πρόταση για διοργάνωση γιορτής ελαιολάδου με την συμμετοχή των πολιτιστικών συλλόγων της περιοχής μας σε συνδυασμό με την ανάδειξη της κριτικής γαστρονομίας. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε. Τέλειωσε και αυτό το τραπέζι.